Πρέπει να πάω. Ναι, και εγώ έχω να κοιτάξω τα χαρτιά για τη βίζα. Και εγώ έχω να ψωνίσω 100 κλειδαριές και 100 σοβρακοφανέλες. Λοιπόν, τα λέμε. Ναι. Και ήμασταν αντικατάστατοι. Όχι επειδή είμαστε από μόνοι μας κάτι σπουδαίο και ιδιαίτερο, αλλά γιατί είμαστε ο ένας για τον άλλον κάτι σπουδαίο και μοναδικό. And you say my children went to say my children's children, they're the ones to blame. And you say in my day we were better behaved, but it's not your day no more. And we are the youth today. Change